PS, Ανδρέα, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα likes. Μην τρέβεστε και υπόλοιποι να μιλήσετε. Έχω, ναι. Μαύρα είναι τα καλτσάκια. Γεια σου, Ριάκ. Μισά γιατί δεν κάθεται. Θα συνεχίσεις ποτέ? Ναι, πάμε με τα likes όμως, Φώτη. Άμα δεν πατήσεις, πώς θα συνεχίσω? Σπούκι, ευχαριστώ πάρα πολύ για την καρδούλα σου. Κάνεις Σοφή, κάνω, ναι. Γεια σου, Νάση, γεια σου, user. Κοντεύω να τελειώσει και τον ένα καφεδάκι ακόμα θα το ήθελα, η αλήθεια είναι. Πώς είμαστε? 124, Τώρα για τα push-up είναι 200, squat δεν κάνω γιατί δεν έχω χώρο. Έχω και την μπάρα από εδώ. Ξέρω αν τη βλέπεις. Έχω και την μπάρα από εδώ και δεν βολεύει, δεν έχω χώρο. Γεια σου, user. Outlast το πρώτο λέει. Να παίξω horror game. Τίποτα, απλά να είσαι εκεί να βλέπεις, δεν χρειάζομαι κάτι, απλά φοβάμαι. Δεν ξέρεις, φοβάμαι πάρα πολύ. Δηλαδή σκεφτείτε, για να καταλάβετε το επίπεδο του τρόμου που έχω με τρομακτικά παιχνίδια. Είχα μπει στο Roblox και είχα μπει σε ένα τρομακτικό σερβερ να παίξω. Και από εκείνο το σερβερ είχα μείνει σέκος, φοβόμουν. Και δεν έγινε και τίποτα τρομερό, ούτε πετάχτηκε κάτι, απλά φοβόμουν. Κοίταξε, είναι πως μου εμφανίζει τα like. Συγγνώμη, μπορεί να μην το είδα. Παίζει Roblox, έπαιζε κάποτε, τώρα δεν παίζει τόσο. Γιατί τα βαρέθηκα, δεν βρίσκω το άλλο σερβερ. Να σου πω την αλήθεια. Φοβάσαι πολύ γενικά, φοβάμαι τρομακτικά έτσι παραφυσικά και το ύψος. Κάτι άλλο δεν φοβάμαι. Σου είπα που μπορείς να με βρεις, είναι cute.com, είναι τόσο εύκολο. Τι έπαιζες? Δεν το θυμάμαι το σερβερ, έχει περάσει ένας χρόνος. Plus, ήταν πάντως ένα σερβερ, είχαμε μπει, ήθελε 3 άτομα ομάδα για να μπει σε εκείνο το σερβερ. Είχαμε μπει εγώ και 2 φίλοι μου. Ναι, βγήκαμε στο 15 λεπτό. Εγώ βγήκα δηλαδή και δεν μπορούσα μετά να συνεχίσω να παίζουμε. Squat, πάμε λίγο tap, στα 150 ίσως κάνουμε ένα παλιό challenge που είχα, θα δούμε. Παίζουμε τα 3 ομάδα παιχνιδάκια. Αχ, μισό λίγο. Όχι, άσονα, μόνη μου. Πόσο είσαι, είμαι 26. Στέλνει brain rot, όχι, δεν έχω παίξει. Δεν μου άρεσε. Μάρα, ευχαριστώ για την κοινοποίηση. Δεν μου άρεσε, προτιμάω άλλα παιχνίδια. Μην μου λες για παιχνίδια τρομακτικά, ένα παιχνίδι σου είπα, μπήκα στο Roblox, αυτό ήταν, δεν παίζω κάτι άλλο. Ζαχαράκι, ευχαριστώ για την κοινοποίηση. Φαίνεσαι πιο νέα, το ξέρω, μικρό δείχνω, μου το έχουν πει. Παιδιά, πείτε μου ό,τι άλλο παιχνίδι θέλετε εκτός από τρομακτικά. Αλήθεια. Πες να έχω παρακολουθήσει κάποιος στο Moxholics, μέχρι εκεί όμως δεν. Ούτε αυτά, και αυτό φοβάμαι που παίζουν οι άλλοι. Είμαι γενικά φοβίτσο. Λοιπόν, πάμε 200 κάμα να βλέπω να το φτάνουμε μπαμ μπαμ. Να δω λίγο τις δυνάμεις σας. Κόκο, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα like σου. Τα σκοτάδια τα φοβάσαι? Λίγο, όχι πολύ, αλλά λίγο. 200 κάπα. Το μήλο τι κάνει εκεί? Είναι ντεκόρ, Δημήτρα. Πότε, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα like σου. Έλα ρε, ξέρεις να κάνεις push-ups? Τι δεν ξέρω να κάνω push-up? Το να μην κάνω flex bicep. Εντάξει, δεν έχω πάρα πολύ. Αλλά κάτι έχω. Μυϊκή δύναμη έχω, δεν έχω πρόβλημα. Και όλο αυτό που βλέπεις είναι μυς. Δεν είναι... Η τετρακέφαλος μια χαρά πάει, αλλά στα χέρια έχω θέμα. Δεν φοράω.
Καλώς τώρα και πάλι, Άγγελε, και λίγο που πήγες. Περιμένω να φτάσουμε τα likes να κάνουμε τα push-ups, ζαχαράκι. Έχω κάνει ήδη push-ups. Ναι, λογικά μίση είναι, αγάπη μου. Τι να σου πω, έλα πιάστο. Αν δεν με πιστεύεις, δεν χρειάζεται να αποδείξω κάτι. Στο έστειλα πλατφόρμα έκανα και... Άγγελε, μπαμπαμ. Λοιπόν, επειδή θέλω να απαντήσω σε κάτι μηνύματα στο Insta, πάμε λίγο πιο γρήγορα τα likes εσείς, λίγο να τα προλάβουμε, γιατί θα πρέπει να κλείσω σε λίγο. Και περιμένω, βλέπεις. Ναι, τι κολλάει αυτό, εσείς, τι εννοείς. Όχι, ούτως ή άλλως, δεν φοράω στην καθημερινή μου ζωή, μην νομίζετε. Μην νομίζετε. Squat, δεν έχω σώμα, λέει, δεν έχω χώρο. Γυμνασμένο δεν είναι. Οκ, ό,τι πεις. Δεν μπορώ, δεν θα σου αποδείξω κάτι, δεν χρειάζεται να σου αποδείξω κάτι. Το ξέρω ότι έχω πια σήματα. Δεν χρειάζεται. Δεν το λέμε εδώ πέρα, τέλος πάντων. Πόσα yes, έχουμε ακόμα για τα likes. Πάμε λίγο τα pit-up. 150. Πάμε λίγο μας έμεινε. Λοιπόν, οκ. Μάρθα, αγάπη μου, κόμπλεξ είστε. Μερικές. Γενικά γυναίκες, από ό,τι βλέπω, όχι άντρες. Δεν έχεις χώρο. Ήμουν σίγουρη. Τα μεγάλα πράγματα λέει να φοβάσαι, δεν φοβάμαι. Ισχύει και αυτό, Άλεξ, ισχύει. Άμα κάποιος έχει κουραστεί, ας πούμε. Αλλά είμαστε καλά προς το παρόν. Πρέπει να φύγω σε λίγο.